Είσαι ξενοδόχος, μείνε σε αυτό το βίντεο γιατί θα σου το ασύρω λίγο. Το χειρότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις όταν έχεις ξενοδοχείο, ή να πάθεις μάλλον, δεν είναι το να μην έχεις κρατήσεις. Το χειρότερο πράγμα, όσο περίεργο κι αν σου ακουστεί, όταν έχεις ξενοδοχείο, είναι να έχεις κρατήσεις και να μην ξέρεις ποιοι είναι οι άνθρωποι σου, τα δημογραφικά, από πού ήρθανε, για ποιο λόγο έχεις κρατήσεις. Και θα μου πεις, κάτσε ρε Γιάννη, αφού έχω δουλειά, γιατί αυτό είναι κακό? Γιατί όταν δεν θα έχεις δουλειά, δεν θα έχεις δεδομένα και δεν θα ξέρεις πώς να φέρεις δουλειά. Αλλά για να μην νομίζεις ότι πετάχτηκε αυτό το βίντεο μπροστά σου για να σε κράξουμε, θα σου τα δείξουμε όλα εμείς. Το hotel.dashboards.gr. Στείλε μας ένα μήνυμα να σου μάθουμε να οργανώνεσαι. Να ξέρεις ως ξενοδοχείο πώς σημειώνω, καταγράφω τον πελάτη όλα. Γιατί αν έχεις δεδομένα, ό,τι σημειώνεις το βελτιώνεις. Ό,τι δεν σημειώνεις, δεν ξέρεις πώς να το βελτιώσεις. Στείλε μας ένα μήνυμα και θα τα φτιάξουμε όλα.